Ακουγόμαστε? Ωραία. Σας καλωσορίζουμε στην καλοκαιρινή γιορτή μας. Και εγώ και τα κορίτσια συνάδελφοι ετοιμάσαμε μαζί με τα παιδιά την Οδύσσεια. Τη δουλέψαμε πάρα πολύ όλο τον χρόνο, γιατί κάναμε το πρόγραμμα, ένα πολιτιστικό πρόγραμμα, που ήταν για την αρχαία Ελλάδα και για τους θεούς του Ολύμπου, και με αφορμή το πρόγραμμα που κάναμε, είπαμε να κάνουμε και στο τέλος μια γιορτή σχετική. Θέλω να σας ευχαριστήσω και εγώ και οι συνάδελφοι, όλους τους γονείς, για τη βοήθειά σας όλη τη χρονιά, και σας εύχομαι να περάσετε ωραία, να διασκεδάσετε και με ένα δυνατό χειροκρότημα να υποδεχτείτε τα παιδιά. Ο πόλεμος στην τελεία τέλειωσε. Οι Έλληνες ξεκίνησαν με τα πλοία τους, ο καθένας για την πατρίδα του. Ο Οδυσσέας, ο βασιλιάς της Θράκης, μαζί με τους συντρόφους του, ετοιμάζονται για την επιστροφή τους στο όμορφο νησί. Χορεύουν, διασκεδάζουν, λέστε σε Έλληνα ότι στο βλέμμα τους ελισμό τους περιμένουν πολλές περιπέτειες. Δείτε τους! Με βόση καλά περιμένουν την ώρα να ξεκινήσει για την Ιθάκη.